πως το λοιπόν είστε πάρα πολύ καλά. Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά. Συγγνώμη που άρχισα να κάνω τόσο καιρό βίντεο, αλλά σήμερα θα επανορθώσω παίζοντας Stumble Guys με έναν φίλο μου. Γεια ρε Άντι, πες και ένα γεια. Γεια Μιχάλη, Ποια λες να είναι η πρώτη πίστα? δεν ξέρω, γεια σας παιδιά από μένα, συγγνώμη. Εγώ είμαι το φαντασματάκι, αγοράσαμε και δύο το pass και ο Άντι είναι το special, αυτός ο... Εγώ έχω και την πουνιά και την κλωτσιά, ο Μιχάλης έχει μόνο την κλωτσιά. Άρα δεν πειράζει, και αυτή χρήσιμη είναι. Η πιο OP είναι η κλωτσιά. Όχι bombardment. Ναι, εντάξει, σε κάποια δεν είναι τόσο. Πιο πολύ στα eliminations round δεν είναι, αλλά... Όχι, στο block dash είναι. Ναι, όντως, στο block dash είναι και στο honey drop είναι νομίζω. Λίγο. Εγώ βλέπω ένα Stumble Guy 17-28. Εγώ ένα Stumble Guy 3-4-3-5. Εγώ έναν 4-7-8-7. Εγώ ένα Stumble Guy που είναι πυγμάχος 17-28. Α, κι εγώ αυτόν έβλεπα πιο πριν. Τώρα βλέπω Μόνο 90-93. κι εγώ. Μην αλλάξεις. Εντάξει. Το ξέρεις ότι άμα πατήσεις δεξιά πας στον επόμενο και άμα πατήσεις αριστερά μπορείς να πας πάλι στον ίδιο. Κατάλαβες τι εννοώ. Τι λες, τώρα το είδα. Και εγώ πρόσφατα το ανακάλυψα. Εγώ βλέπω έναν Μπουάκαο. Ελπίζω να πετύχει ή honey drop για τελικό ή block dash άμα περάσουν εκεί δύο. Εμένα είναι οι δύο αγαπημένες μου πίστες. Εμένα είναι το block dash, το super slide. Και άμα θέλετε guys μια μέρα να σας μάθουμε και πώς να μάθουμε κόλπα, ξέρω εγώ, στο παιχνίδι και, Ναι. και τα κόλπα και με έναν άλλον φίλο μου που είναι ο καλύτερος. Ξέρει να παίζει πάρα πολύ καλά. Καλύτερα και από μένα και το Mike μαζί. Πάμε τώρα. Race, φύγαμε! Όχι! Εντάξει guys. Όχι, έλα που μου μπαγκάρει. Μου μπάγκαρε και με πήγε πάνω κάτω και έπεσα. Είμαι τέταρτη. Καλά, εγώ είμαι άστα. Και να μην περάσω. Μόνο να κάνω τα hacks μου θα περάσω. Ξέρεις το κόλπο στο δεύτερο χρόνο. Μου το έχεις πει 5 δισεκατομμύρια φορές. Αλλά μόνο και δεν με βολεύει. Γιατί δεν με βολεύει και εμένα. Θα σου πω ποια πύλη είναι. Όχι. Εγώ πάω από εδώ. Α, καλά. Είναι η αριστερή. Εγώ πήγα από τη δεξιά. Γιατί δεν πήγες στο κέντρο? Δεν ξέρω, είναι γιατί... Η δεξιά είναι η αριστερή. Αριστερά. Ναι, από εκεί που... Σκμπούφ. Σκμπούφ. Εγώ προσγειώθηκα στο κεφάλι του Άντι. Την άλλη H. Ναι, και εγώ αυτήν βλέπω. Η Αλίκη. Η Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων. Δεν πέρασε. Ναι, για ένα λεπτό φαίνεται να θα... Να ρίχνουν πιο πολύ τα eliminations round. Και εμένα. Α, και εγώ έβαλα τέλειο, εγώ να το παίξω πολύ καλύτερα. Κι εγώ. Bot Bass, η νέα πίστα. Έτσι όμως έχει καταντήσει λίγο κουραστικό να την βάζει συνέχεια. Τώρα επειδή είναι νέα πίστα τη βάζει το σκης. Και εμένα. Την άλλη. Κάτι σαν κλανιά. Το Stumble Guys δεν είναι σοβαρό παιχνίδι. Τι μου
τα λες εμένα, δεν το γέννησα το Stumbleguys, το γέννησα. Αυτό. Με τη δημιουργία του Fall Guys. Παίζει Fall Guys, παίζει... Έλα ρε φίλε, ένα λεπτό. Παιδιά, να ξέρετε ότι εγώ με τον Μάικ είμαστε πολύ καλοί φίλοι και συμμαθητές. Αυτά. Αλλά τι μ' ακούς? Εγώ σ' ακούω, εσύ μ' ακούς. Guys, συγγνώμη που για λίγο δεν μιλούσα. Το βίντεο μ' ακούει. Συγγνώμη που για λίγο δεν μιλούσα. Το βίντεο μ' ακούει. Αλλά πάμε να παίξουμε. Το βίντεο. Ναι, συνεχίζεται, εδώ είναι. Πόσα ακόμα λες να παίξουμε, αυτό και άλλα δύο? Ξέρω εγώ κάπου εκεί. Ναι, να μην βγήκε πολύ μεγάλο. Τέλεια, πάμε τώρα. Θέλω να πάρω στο και μία κορώνα, άστο και μία. Έχω 86, κάπου εκεί. Κόλλησε για λίγο και νομίζω θα βάλει bot bass. Εγώ έχω 350 κάτι σήμερα. Αυτό θα πάμε στο 252 νομίζω. Συνολικά τις έχεις όλες. Το ξέρω και μακάρι να μην περάσεις για να πάρω εγώ την κορώνα. Και εγώ. Παιδιά, θα περάσουμε. Τώρα πάω σε κυβάκια. Άντι δεν περνάτε. Μην το λέω, βασικά δεν είναι 16. Έλατε όλα τα καλά παιδιά, για. Μη περάσει ρε, κάτσε. Τώρα πέρασα. Του έδωσα κλατσιά του Άντι. Ναι, Γουίρτσιους 9-9. Αυτό βλέπω. Ο επιστήμονας. Ο επιστήμονας της πλάκας. Πέρασε. Επίσης, παιδιά, πείτε μας κάτω στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας σκύλο στο Snapchat. Αυτό πείτε ποιο είναι το αγαπημένο σας που είναι στο Stumbleguys. Κάτι. Όχι από κάθε κατηγορία, το αγαπημένο σας. Και άμα θέλετε να βγάλουμε αυτό το βίντεο που είπαμε για να δείξουμε κάποια κόλπα. Ναι. Όχι, δεν σε κοντά σε μπλοκ. Εμένα ήταν δίπλα σε μπλοκ. Εγώ δεν ήθελα τώρα τελικό θέλω μπλοκοτάς. Εγώ το θέλω κουνάν, αλλά θέλω να παίξει. Βασικά, ναι, και εγώ το προτείνω στο τελικό. Αλλά. Πλέον δεν ξέρω τι έγινε στην season. Η κλωτσιά δεν δίνει και full boost. Ναι, παλιά έδινε full πιο πολύ. Μόνο την ερφάρανε. Γιατί ήταν full εύκολο έτσι να πάρεις κορονιέτσα. Αλλά εντάξει, και τώρα είναι full OP, αλλά όχι τόσο πιο παλιά. Όχι! Πέσαμε και δύο, Το είδες πως τόσο δεν υπάρχει. Τι ήταν αυτό. Κοιτάξτε τώρα ένα κολπάκι που παίζει ο Μαγκάκης
Είναι ένα κολπάκι. Που παίζουν τα μάγκα. Δεν είπα. Κι εγώ πέρασα. Ο Stumble Guy 2078. Τι? Όχι, νάτος. Hard Guy 1. Ότι παίζει, ξέρω εγώ, hard games. Try hard. Θα περάσει. Ποιος θα περάσει? Έτσι όπως πάνε κανένας. Η Πασχαλίτσα θα περάσει. Είναι αυτό. Είναι 58-52. Και η Πασχαλίτσα περνάει. Το παίρνει. Το παίρνει. Αυτοί δεν ξέρω αν είναι ποτάκια όλοι, αλλά οι περισσότεροι είναι. Ναι. Ναι! Lavaland! Που είπαμε, έτσι. Ναι, αυτό. Αλλά θα την πάρει ο Άντρου, δεν υπάρχει τώρα. Όχι, κλωτσιά σε μένα. Τους άλλους δίνουμε κλωτσιά, σε εμάς όχι. Κλωτσιά βασικά δεν δίνουμε σε κανένα. Αυτό γιατί... Yes, δίνουμε. Όχι, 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 έχασα, guys. Του πασάσπα! Είχα απαντήσει κατά λάθος το pin να κάνω. Είμαι εγώ και ο Άντι, 1v1. Τι παίχτηκε, την πήρα! Πάρτα ρε Άντι, πάρτα έτσι, έτσι. Στεγνό, πάρτα. Τώρα πάω μία να αλλάξω το... Βασικά πάω μία να αλλάξω το DAP. Και... Να, έτσι παίρνει την επαγγελματία. Έτσι παίρνει την κορώνα επαγγελματίας. 1 λεπτό, 87 κορονίτσες. Ωραία φίλε με διαφημίσεις. Μας μπλέξαμε τις διαφημίσεις. Πολύ μας ένιωξε τώρα, τι να σου πω. Βασιλιάς. Άντε μας ακούς. Μιχάλη, Ναι. πάμε ένα τελευταίο νομίζω, γιατί μετά δεν προλαβαίνω άλλον. Είναι και θα σου πω, θα σε ενημερώσω. Οκ. Μπαίνω εγώ, φτιάχνω πάρτι και σου... Έχω φτιάξει ήδη, έλα πες. Έφτιαξα ο 14-142. 14. 142, ναι. Παπα. Πάμε λίγο να δούμε ποιος θα την πάρει την τελευταία κορονίτσα τώρα. Μπορεί να μην είναι και τελευταία. Ναι, κατάλαβες, από τις τελευταίες. Πάμε λίγο καλά, παιδιά. Και... Tilefall. Μα δεν πάει, εντάξει. Το να ανοίγεις τον δρόμο και έτσι απλά εγώ να σου βγάζεις το παιχνίδι κόμπλεξ, εντάξει, δεν είπα. Είναι ότι χειρότερο. Φτιάξτε εσείς μωρί τώρα. Άντε ρε, αντιπάρτα. Ο Άντι είναι το special.
Πάμε λίγο. Οκ. Υπάρχει ένας Χιου 2. Να, εκεί στην άκρη. Μα ναι, τον είδα. Humble Stomp. Μας παίρνει και κάποιος, αλλά μην απαντήσεις. Σχολή. Να, εδώ κοιτάξτε κινήσεις εδώ. Α! Αυτή δεν είναι κίνηση pro player, μην τη βλέπετε. Τα παιδιά θα σας λυπηθούν για αυτή την κίνηση που την κάνετε. Τι του κάνα! Ο Λεωνίδας μας παίρνει. Και σου κάνει και εκείνο. Παίρνει εκεί δύο περισσότερο μπουστάρι. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Το πώς το έκανα. Έλα περάστε ρε νουμπάδες. Μιχάλη, νομίζω ότι αυτό εδώ θα είναι το τελευταίο. Οκ. Έλα περάστε επιτέλους. Πόσα νουμπάδες πρέπει να είναι. Έχουμε τον ίδιο χορό. Ναι ρε φίλε, καλά θα κλείσει το βίντεο, εντάξει. Δεν είπα ότι δεν θα δίνω, Και εγώ δηλαδή. Δώσε μου. Πήγε να μου δώσει μπουνιά. Εγώ όμως δεν σου δίνω. Εντάξει, δεν θα σου δίνω. Αλλά για τους άλλους θα την έχω έτοιμη. Μόνο εμένα μου αρέσει να σου πω. Εμένα μου αρέσει. Όχι! Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Αυτό ήταν, άμα σας άρεσε κάντε ένα like, μια εγγραφή. Bye bye guys.